Έχεις στη βιβλιοθήκη σου συγγράμματα σε καλή κατάσταση που δεν τα χρησιμοποιείς πλέον? Θέλεις να αποκτήσεις δωρεάν επιπλέον συγγράμματα από τη λίστα του Εύδοξος? Τώρα έχεις τη δυνατότητα να συμμετάσχεις στην ανταλλαγή συγγραμμάτων μέσω του προγράμματος Εύδοξος Plus. Με τη νέα αυτή δράση μπορείς να παραχωρήσεις ή να παραλάβεις συγγράμματα από φοιτητές του τμήματός σου. Μπορείς να ξεκινήσεις τώρα. Πρώτον, διάθεση συγγράμματος μέσω του Εύδοξος Plus. Μέσα από το λογαριασμό σου επιλέγεις την καρτέλα «Ανταλλαγή βιβλίων Εύδοξος Plus», όπου μπορείς να δηλώσεις πως διαθέτεις κάποιο σύγγραμμα για ανταλλαγή. Δεύτερον, παραλαβή συγγράμματος μέσω του Εύδοξος Plus. Κατά τη διάρκεια των δηλώσεων συγγραμμάτων, μπορείς να επιλέξεις να παραλάβεις ένα σύγγραμμα από κάποιο συμφοιτητή σου που το διαθέτει. Τρίτον, εξαργύρωση των πιστωτικών μονάδων. Εφόσον έχεις συγκεντρώσει τις απαραίτητες πιστωτικές μονάδες για το σύγγραμμα που σε ενδιαφέρει, μπορείς να το αποκτήσεις δωρεάν επιλέγοντας το μέσα από την εφαρμογή. Τέταρτον, πλοήγηση στην πλατφόρμα ανταλλαγής του Εύδοξος Plus. Δες ανά πάσα στιγμή τις πιστωτικές μονάδες που έχεις συγκεντρώσει. Δες σε πραγματικό χρόνο τις μονάδες που πρόκειται να πιστωθούν στο λογαριασμό σου με την διάθεση ή παραλαβή κάποιου συγγράμματος. Ενημερώσου για τον αριθμό των μονάδων που απαιτείται για την απόκτηση του συγγράμματος που σε ενδιαφέρει. Δες συγκεντρωτικά στοιχεία των βιβλίων που έχεις παραλάβει, των βιβλίων που διαθέτεις και των βιβλίων που έχεις παραδώσει. Πέμπτον, οργάνωσε μια συνάντηση για να ανταλλάξεις ένα σύγγραμμα. Όταν επιλεχθεί ένα σύγγραμμά σου από κάποιο συμφοιτητή, έχεις 5 ημέρες να συναντηθείς μαζί του για την ανταλλαγή. Η ανταλλαγή γίνεται με τη βοήθεια ενός οκταψήφιου κωδικού που σου δίνει το σύστημα. Αναλυτικές οδηγίες μπορείς να βρεις εδώ. Το πρόγραμμα Εύδοξος υλοποιείται με τη συνδρομή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και Εθνικούς Πόρους. Ψηφιακή Ελλάδα. Όλα είναι δυνατά.